θυμάστε που σας είχα πει στο προηγούμενο live ότι ασχολούμαι με ένα ζήτημα με τεχνητή νοημοσύνη, προσπαθώ να φτιάξω μια εφαρμογή για αστυνομικούς. Μετά από πολλή προσπάθεια έχω καταλήξει εδώ πέρα σε αυτή την εφαρμογή, την οποία προσπαθώ να επικοινωνήσω τόσο καιρό με το Υπουργείο και το δικό μας και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Έχω στείλει ηλεκτρονική αλληλογραφία, έχουν στείλει και πάρα πολλοί φίλοι που το χρησιμοποιούν, γιατί έχουμε πλέον χιλιάδες χρήστες στη διαδικτυακή εφαρμογή αυτή, κυρίως αστυνομικούς. Οι οποίοι επίσης έχουν προτείνει και για τα βραβεία ψηφιακής καινοτομίας του Υπουργείου Ψηφιακής Πολιτικής. Το βραβείο δεν είναι το θέμα. Η ουσία και το θέμα. Sorry λίγο για να βάλω, γιατί έρχεσαι και τελειώνει λίγο η μπαταρία στο λάπτοπ, να αλλάξω λίγο. Το κάνουμε. Η ουσία δεν είναι το βραβείο αυτό καθ' αυτό, η ουσία είναι να το αναλάβει. Εγώ θέλω να το χαρίσω, γιατί αρχίζει και με βαραίνει λίγο και οικονομικά, έτσι. Και ακόμα δεν έχω επανέλθει τελείως οικονομικά μετά τη διαθεσιμότητά μου. Τώρα έρχομαι λίγο στα ίσα μου. Θέλω να το χαρίσω στην ελληνική αστυνομία. Και δεν μπορώ να συνεννοηθώ με κανένα για να το δώσω. Που θα είναι εργαλείο το οποίο θα διευκολύνει τη δουλειά των αστυνομικών. Που συγκεκριμένα εδώ πέρα μπορούν να μπουν. Έχω ήδη προαποθηκευμένα θέματα που αφορούν ειδικούς ποινικούς νόμους, ενδοοικογενειακή βία, κόκτροχρονομικά, κώδικας ποινικής, ναρκωτικά, τις νόμιμες διαδικασίες που πρέπει να ακολουθήσει ένα αστυνομικός, ο 141 του 91, που λέει και τα καθήκοντα του σκοπού και του εξωματικού υπηρεσίας. Μεγάλη συζήτηση, άστο. Περί κατοικιδίων όπλα, δηλαδή κάτι που μπορεί να είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για τον οποιοδήποτε αξίπ, να το έχει άμεσα προσβάσιμο, μπαπ, σε μία σελίδα, σε ένα, συν με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης με τον νομικό βοηθό, ο οποίος ουσιαστικά τρέχει και μπορεί να δουλέψει, μπορείς και να ανεβάσει αρχεία, να ανεβάσει εικόνες κτλ. Έχει τη δυνατότητα να διαβάζει κείμενα και μπορείς να το ρωτήσεις πράγματα στα οποία, παράδειγμα, δεν είσαι πολύ σίγουρος στο ποια πρέπει να είναι η σωστή νομική αντιμετώπιση, μπορεί να σε βοηθήσει, να σε κατευθύνει προς τα κάπου. Αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο θα έπρεπε να υπήρχε, ιδιαίτερα με προηγμένα μοντέλα όπως το Claude της Anthropic, το οποίο χρησιμοποιεί σαν εγκέφαλο, ας πούμε, αυτός ο νομικός βοηθός τεχνητής νοημοσύνης, θα έπρεπε να είναι, πιστεύω, στο κινητό του κάθε αστυνομικού, στον υπολογιστή του κάθε αστυνομικού τμήματος. Και όχι να τον παρέχω εγώ, να τον παρέχει υπηρεσία. Ανταυτού τρέχω και τους κυνηγάω. Για να τους το χαρίσω. Για να μην ξοδεύομαι εγώ βασικά. Εντάξει, είναι και αυτό. Το παραδέχομαι. Είπαμε να κάνουμε ένα καλό, όχι να μπούμε μέσα. Έχει και ένα κάτι τώρα που τελείωσα με τις συμβουλές που μου έχουν δώσει πολλοί φίλοι και η γυναίκα μου, οφείλω να το πω. Και έχει και quiz εκπαίδευσης, στο οποίο μπορείς λίγο να ενισχύσεις τις γνώσεις σου. Πράγματα που μπορεί να έχεις ξεχάσει, δηλαδή και λίγο σε μορφή παιχνιδιού, λίγο ένα gamification. Με επιτεύγματα διακριτικά, δηλαδή το τι έχουμε καταφέρει, τα achievements αναλόγως με τις γνώσεις που έχεις, για να ριφρεσκάρεις λίγο τις γνώσεις σου. Δηλαδή αυτό κατάφερα να το κάνω εγώ, που είμαι ένας ειδικός φρουρός. Ένας αστυνομικός έξω στο δρόμο. Επένδυσα κάποιο χρόνο και κάποιες ώρες για να το κάνω, αλλά είναι κάτι που γίνεται χωρίς γνώση προγραμματισμού. Δηλαδή καταλαβαίνετε πόσο θα αλλάξει η τεχνολογία τις ζωές μας σε λίγο. Αυτά πρέπει να τα υιοθετήσουμε, όχι τώρα, χθες. Χθες. Θυμάμαι το 20 είχαμε κάνει μια πάρα πολύ. 20 ήταν το 21, μπορεί να ήταν και το 21. Όταν ακόμα ήμεθα στο Σωματείο των Ειδικών Φρουρών και πηγαίναμε, βέβαια, εμείς πηγαίναμε για να προτείνουμε ιδέες και άλλοι πηγαίνανε να λένε σε υπουργούς: Α, θα σε πάω εγώ, θα σε κλέξω, θα κατέβεις στην Αλφαθήνες, θα σε βγάλω. Εμείς να πάμε, προσπαθούμε να μιλάμε για τεχνικά ζητήματα και άλλοι πώς θα κάνουν πολιτικό PR. Τέλος πάντων. Στον κύριο Πιερακάκη που είχαμε προτείνει κάποια πράγματα, που κάποια εκ των οποίων υιοθέτησε, κάποια δεν τα πραγματοποιήσαμε. Δηλαδή, μπορεί να γίνει το Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής το όχημα που θα σπάσει αυτό το φραγμό της παλαιότητας και της γραφειοκρατίας και να μπορέσει να βοηθήσει και να γίνει πιο αποτελεσματικό και πιο γρήγορο στην αντιμετώπιση του το αστυνομικό έργο. Παράδειγμα, έρχεται ένας πολίτης, μπορεί να σας έχει τύχει να καταθέσει, άμα πέσει και σε συνάδελφο που δεν ξέρει να γράφει και είναι με τα δάχτυλα έτσι, τακ, μέχρι να τελειώσει, φέξα μου και γλίστρισα. Voice to text.
Και μετά το ελέγχεις, κάνεις τις μικροδιορθώσεις σου, μπαμ, μπαμ, τελείωσες, ορίστε φύγε. Γλιτώνει και εργατόρα και ο πολίτης από τη δουλειά του. Δεν ανάγκη να χάσει όλη του τη μέρα. Άρα όταν γλιτώνεις χρόνο από τη δουλειά του πολίτη, τον επιστρέφεις στην οικονομία. Αυτά τα σκέφτονται. Απορώ. Δηλαδή τα σκέφτομαι εγώ που ήμουν ένας φρουράκος. Πρέπει να υιοθετήσουμε τις νέες τεχνολογίες και την απίστευτη δύναμη που μας δίνει η τεχνητή νοημοσύνη τώρα. Και αστυνομικά πρέπει να το κάνουμε τώρα, πριν το κάνουν πριν από μας οι εγκληματίες. Είναι η στιγμή που συνήθως εμείς τρέχουμε πίσω από τους εγκληματίες. Σε αυτή τη χρονική στιγμή στην ιστορία, το συγκριτικό πλεονέκτημα, το competitive advantage, το έχουμε εμείς οι αστυνομικοί. Άμα το χρησιμοποιήσουμε, άμα το εκμεταλλευτούμε σε σχέση με το έγκλημα, σε σχέση με τους εγκληματίες, δεν πρέπει να το χάσουμε. Και ξέρω ότι είναι και κάποια πολύ καλά παιδιά και έξυπνοι και πολύ βαθύς και σωστές τεχνολογικές γνώσεις και στο ελληνικό FBI και στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Εύχομαι αυτό να γίνει ευρύτερα και να μην είναι μόνο κάτι πολύ συγκεκριμένο.